Η όμορφη Θεσσαλονίκη καλωσορίζει τον καταξιωμένο πλαστικό χειρουργό κύριο Νότε Καποσίτα. Το επαγγελματικό ταξίδι του κύριου Καποσίτα στα λιμέρια της αισθητικής πλαστικής χειρουργικής ξεκινά 2 δεκαετίες πριν, όπου αποφυτώντας από την Ιατρική Σχολή Ιωαννίνων και κάνοντας τη βασική εκπαίδευση στην πλαστική χειρουργική στην Ελλάδα, φεύγει στην Αμερική για να ολοκληρώσει τις σπουδές του στο Πανεπιστήμιο του Ιλινόη στο Σικάγο με τριετή υποτροφία του Ιδρύματος Κρατικών Υποτροφιών. Έκτοτε είναι επίσημο μέλος της Αμερικανικής Εταιρείας Πλαστικής Χειρουργικής και της αντίστοιχης ελληνικής εταιρείας. Από το 1998 ο κύριος Καποσίτας βρίσκεται δυναμικά στο χώρο της αισθητικής χειρουργικής, παρουσιάζοντας εξαιρετικές δουλειές στην πλαστική χειρουργική στήθους, προσώπου και σώματος ανδρών και γυναικών. Επίσης έχει τιμηθεί από την Ιατρική Σχολή του Πανεπιστημίου Αθηνών με το τίτλο του διδάκτορα. Είναι μεγάλη τιμή και χαρά για εμένα που καλωσορίζω τον κύριο Καποσίτα σήμερα για να συζητήσουμε όλα αυτά τα ενδιαφέροντα θέματα. Καλώς ήρθατε στη Θεσσαλονίκη. Ευχαριστώ, Βιβί μου, καλώς σας βρήκα. Η χαρά και η τιμή είναι δικιά μου. Και πραγματικά κάθε φορά που έρχομαι στη Θεσσαλονίκη αισθάνομαι ότι μια ζεστή αγκαλιά έτσι με περιβάλλει. Κύριε Καποσίτα, αναρωτιέμαι αν τελικά ο πλαστικός χειρουργός είναι τελικά ο γιατρός των γυναικών όπως ξέραμε μέχρι σήμερα ή των ανδρών. Κατά βάση είναι των γυναικών, γιατί οι γυναίκες θα μπορούσαμε να πούμε ότι έχουν το μεγαλύτερο ποσοστό των πλαστικών επεμβάσεων. Αλλά μπορούμε να πούμε τελευταία ότι ο αριθμός των ανδρών που προσέρχεται στον πλαστικό χειρουργό συνεχώς αυξάνεται. Έχουμε φτάσει στα επίπεδα του 30 με 35% του συνόλου των πλαστικών επεμβάσεων να είναι άνδρες. Τι ζητάνε οι γυναίκες και τι ζητάνε οι άντρες? Οι γυναίκες συνήθως θεωρούν την πιο δημοφιλή επέμβαση στην πλαστική του στήθους με επικρατέστερη την αυξητική, αλλά και όλες τις συναφείς επεμβάσεις από το στήθος. Κοινοτοπλαστική, τη ρινοπλαστική, τη λιποαναρρόφηση. Κυρίως αυτά ζητάνε οι γυναίκες. Οι άνδρες συνήθως θέλουν να διορθώσουν είτε τα αυτιά τους είτε μια άσχημη μύτη. Η γυναικομαστία είναι πολύ δημοφιλής επέμβαση για το ανδρικό στήθος. Η λιποαναρρόφηση στην κοιλιά. Συνήθως τέτοια θέματα. Χειρουργείτε κόσμο από όλη την Ελλάδα, την Κύπρο και το εξωτερικό. Από την παραμονή σας στη Θεσσαλονίκη και τη συνεργασία σας εδώ, πώς θα χαρακτηρίζετε τους Θεσσαλονικείς και γενικότερα τους Βορειοελλαδίτες, ως δύσκολο και απαιτητικό ή εύκολο κοινό? Οι Θεσσαλονικείς και γενικά οι Βορειοελλαδίτες είναι πολύ καλά ενημερωμένοι γύρω από τις πλαστικές επεμβάσεις. Είναι ένα κοινό που μου αρέσει πολύ να συνεργάζομαι. Είναι καλοί άνθρωποι και έχουν πολύ ρεαλιστικές προσδοκίες σχετικά με τις επεμβάσεις. Ξέρουμε ότι είστε διευθυντής πλαστικής χειρουργικής στη Βιοκλινική της Αθήνας. Η κλινική αυτή ανήκει στον ίδιο όμιλο με τη δικιά μας βιοκλινική της Θεσσαλονίκης στην οδό Μητροπόλεως. Ναι, όντως η βιοκλινική της Θεσσαλονίκης όπως και η βιοκλινική της Αθήνας και του Πειραιά ανήκουν στον ίδιο όμιλο της βιοιατρικής. Δηλαδή στεγάζονται κάτω, ανήκουν στην ίδια στέγη. Διαβάζω στην ηλεκτρονική σας εφημερίδα Kapositas News ότι πολλοί και πολλές προχωράνε σε πλαστική επέμβαση στην προσπάθειά τους να βρουν πιο γρήγορα και πιο εύκολα εργασία. Είναι γεγονός αυτό? Ναι, αυτό έγινε πολύ δημοφιλές τελευταία κυρίως στην Αμερική, αλλά και στην Ελλάδα το βλέπουμε. Δηλαδή, νέος κόσμος που έχασε τις δουλειές τους προσπαθούν να βελτιώσουν κάποιο χαρακτηριστικό του σώματος, ώστε να γίνουν πιο ανταγωνίσιμοι στην έβρεση μιας καινούριας εργασίας, αλλά και μεγαλύτερα άτομα που χάσαν τις δουλειές τους προκειμένου να ανταγωνιστούν τους νεότερους. Προχωρούν σε μια επέμβαση αντιγύρανση, σε μια βλεφαροπλαστική για να φαίνονται πιο φρέσκοι και πιο νέοι. Ναι, μπορώ να πω ότι είναι ένα κομμάτι το οποίο το βλέπουμε τελευταία και στην Ελλάδα. Κύριε Καποσίτα, όλες και όλοι που έρχονται στο ιατρείο σας τελικά τους χειρουργείτε? Μου κοίταξε να δεις. Η πλαστική χειρουργική σήμερα δουλεύει με ενδείξεις. Δηλαδή, εγώ τουλάχιστον χειρουργώ άτομα τα οποία έχουν ένδειξη να πάρουν ένα καλό αποτέλεσμα. Και δεν είναι λίγες οι φορές αυτές που έχω αποθαρρύνει άτομα να προχωρήσουν μια πλαστική επέμβαση όταν δεν έχουν την ένδειξη για κάτι καλύτερο. Ξέρουμε ότι χειρουργείτε άντρες και γυναίκες σε ολόκληρο τον κόσμο, στην Ευρώπη αλλά και τη ΣΥΠΑ. Υπάρχει διαφορετική νοοτροπία των Ελλήνων και των Ελληνίδων σε σχέση με τους ξένους ασθενείς? Διαφορά δεν υπάρχει, αλλά υπάρχει μια διαφορετική νοοτροπία όσον αφορά την αποφασιστικότητα το να ξεκινήσουν από τη χώρα τους, είτε από την Αμερική, δηλαδή έχω χειρουργήσει κόσμο από τη Νέα Υόρκη, από τη Βοστόνη, από το Λονδίνο. Είναι πιο αποφασιστικοί και ξεκινάνε δηλαδή από την άλλη, από τη χώρα τους, να έρθουν σε εμάς. Και μάλιστα να κάνουν περισσότερο από μία επεμβάσεις και πολλές φορές χωρίς συνοδούς. Και δείχνουν μια πολύ μεγάλη εμπιστοσύνη άμεσα σε εμάς. Αυτή είναι η μόνη διαφορά που μπορώ να δω. Τι έχει αλλάξει σήμερα στην πλαστική χειρουργική σε σχέση με αυτήν πριν 20 χρόνια? Μάλλον έχουμε γνωρίσει καλύτερα και πιο βαθιά τις επεμβάσεις, με αποτέλεσμα να επιτυχαίνουμε καλύτερα αποτελέσματα και να βγάζουμε, να έχουμε πιο ευχαριστημένο κόσμο μετά τις επεμβάσεις μας.
Οι υποψήφιες είναι σήμερα πιο καλά ενημερωμένοι από ό,τι ήταν 20 χρόνια πριν. Σαφώς είναι καλύτερα ενημερωμένοι, γιατί η χρήση του διαδικτύου και των social media έχει βοηθήσει πάρα πολύ στην ενημέρωση του κόσμου. Σήμερα οι νεότεροι αλλά και οι μεγαλύτεροι άνθρωποι ενημερώνονται πολύ για τις επεμβάσεις πλαστικής χειρουργικής και μπορούν και συνειδητά να επιλέγουν την επέμβαση που τους ταιριάζει, αλλά και τον πλαστικό χειρουργό. Υπάρχει κάποια νέα επέμβαση τα τελευταία χρόνια? Νέα επέμβαση δεν θα έλεγα, αλλά υπάρχει μια ομάδα ασθενών οι οποίοι έχουν μπει στην φαρέτα του πλαστικού χειρουργού, που είναι οι άνθρωποι οι οποίοι ήταν παχύσαρκοι και χάσαν πολλά κιλά, είτε μέσω βαριατρικής χειρουργικής του στομάχου και αδυνατήσαν, ή μόνοι τους ή με διαιτολόγο, οτιδήποτε. Αυτοί οι άνθρωποι λοιπόν έχουν πολύ χαλαρό δέρμα και είναι αυτό που λέμε πλαστική χειρουργική μετά από απώλεια βάρους. Αυτή είναι μια ομάδα καινούριων ανθρώπων που δεν υπήρχαν πριν από 20 χρόνια. Ποια νέα τεχνική πιστεύετε ότι άλλαξε τα δεδομένα σήμερα? Νομίζω ότι το Botox, το οποίο είναι ένα πολύ απλό υλικό, νομίζω ότι μπορεί και φρεσκάρει μια γυναίκα, έναν άντρα σε πολύ γρήγορο χρονικό διάστημα. Ένα κομμάτι το οποίο παλιότερα ήταν δύσκολα χειρουργικά και να το κάνεις για να πάρεις το αποτέλεσμα. Νομίζω ένα είναι αυτό. Το δεύτερο είναι οι νέες τεχνικές στη ρινοπλαστική, όπου η ρινοπλαστική της παλιότερης γενιάς που ήταν πιο αδρή, σήμερα έγινε μια χειρουργική πιο αναλυτική, μια χειρουργική του χιλιοστού, να το πούμε κάπως έτσι. Και πιστεύω η καινούργια γενιά των θεμάτων των εταιριών Mentor και Allergan των ΗΠΑ έχει δώσει πολύ ασφαλή αποτελέσματα στην αυξητική του στήθους και έχει κάνει τη ζωή του σύγχρονου πλαστικού χειρουργού πιο καλή, αλλά και τις γυναίκες να αισθάνονται μεγαλύτερη ασφάλεια, μια και κρατάνε πολλά χρόνια το αποτέλεσμα τους για μεγάλο διάστημα. Έχετε υπολογίσει πόσες επεμβάσεις έχετε κάνει έως σήμερα? Πρέπει να ξεπερνάνε τις 3.000 σε αριθμό, μπορεί και περισσότερες. Κύριε Καποσίτα, ευχαριστούμε πολύ που ήσασταν κοντά μας σήμερα. Οι πληροφορίες που μας δώσατε είναι πολύτιμες και εσείς κατατοπιστικός επί παντός θέματος. Θα χαιρόμαστε να σας έχουμε κοντά μας πιο συχνά. Και εγώ ευχαριστώ για την πρόσκληση και με την πρώτη ευκαιρία θα είμαστε πάλι εδώ στη Θεσσαλονίκη.